Επειδή είχα γυρίσει από το νοσοκομείο, βρήκαμε ένα τέτοιο για τα hide. Να σε κάνουν καλά, αλλά χρειάζεται 10 λεπτά πριν σε κάνουν. Μέχρι 10 ώρες, μέχρι 10 μέρες. Γι' αυτό όμως σε κάνουν, επειδή δεν μπορείς να κουνηθείς. Πάμε σε λόγος. Τώρα νηστάζω πάρα πολύ. Να ανοίξουμε τα φώτα. Το αφήνω εδώ πέρα. Οκ. Και πάω να κλείσω τα φώτα. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Καλύτερα να φτιάξω το μαξιλάρι μου,